2 χρόνια, θα φύγει τώρα, να ημέρα, να κάνει. Α, για μια μέρα έρθει. Το λιμόνι είναι αυτή μέσα. Εγώ ξέρεις πώς θα κάτσει αυτό για μια ημέρα, δηλαδή. Εσείς πότε το έδωτε αυτό? Τώρα που το. Ωραία, έπεσε το λεφέ και το λεμόνι. Μα του γύρισε, δηλαδή τις γύρισε πάνω στα πόδια της, βλέπεις. Κοίτανε όλα τα πόδια. Τους πήρανε, Βάλτε στην τροφή πάνω. Θα σε βάλω μετά το δράστη. Το λιμόνι πέταξε το μέσα στην κυψέλη. Κάκα άνθος είναι πολύ. Δεν θα το καπνίσεις. Όχι, Αυτό δεν τσιμπάει κιόλας. δεν τσιμπάει αυτό. Να ξέρεις. Είναι αυτός τώρα να βάλει τα ρίσκα. Θα τις πιζάλια του κόψω τώρα. Τώρα μην την παιδεύω γιατί είναι πειρασμένη ώρα. Περισμένη είναι η ώρα. Εγώ πολύ συννεφιά, ναι. Δικά μας, δικά σας είναι οι ηλιές. Όχι, όχι. Άστο τώρα. Πιάσουμε λίγο. Βάλε λίγο κάτω. Γιατί πόρτα δεν έκλεισα. Κλείσω. Τι να κλείσει, Πόρτα. ποια πόρτα. Από μπροστά. Ωραία, γιατί με τσέψα αυτές. Να κλείσω εδώ την πόρτα. Όχι τώρα. Δεν το κρατήσαμε τώρα γι' αυτό. Για να βάλω τα χέρια σου μέσα. Γιατί ρε. Βρίζεται. Μη σε πεις κανένας για το δηλαδή. Κάπως έτσι τα μαυλάει. Για μας τα μαυλάει μάλλον. Χαρά που έκανα πριν 3-4 χρόνια από στο πρώτο κουνιέται. Η μάνα με έπιασε κιόλα. Έχει μέρες που το έπιασε, μια εβδομάδα. Ναι. Η χάλασε χτέλα η βασιλικίλια απάνω. Ξέρει η μαμά σας. Ναι. Μπράβο της. Χτες χάλασε η βασιλικίλια πάνω. Κάτω δεν του κατέβασε. Δεν μπορεί να κάθεται να κατεβάζει τώρα. Και έχει λέει έχουν κυμέλια τα μιλήσει. Έβγαλε για να τελάρουμε. Λοιπόν, σηκώνω εγώ λίγο, βγάλω ένα σώμα να κατέβουμε λίγο. Δεν σηκώνεις τώρα. Ξέρει. Έλα. Και δεν μην πιάνω ηλιά από εκεί, πέρα. Το έκαμε σαν πόρτα. Πάμε, άστα, πάμε σε ένα σωρό για να φτιάσουμε. Γιατί άμα πέσει η βασίλισσα, αν πέταξες και στη βασίλισσα κατά ίδια, δεν μαζεύεται το μιλή. Γιατί τη μυρίζουν τη Βασίλεια, βασίλισσα. έβαλες φάρμακο στα χέρια, γι' αυτό. Δεν είναι. Τον έχουν φάει κρίμα. Θα το καπνίσω. Εκεί θα πας στο τέτοιο που δεν μου έρθει πως είναι μεγάλη μέτσα. Θα πας στο τέτοιο. Α, έχει 2-3. Αυτή η βέβαια τι να είναι. Δεν πει η βασίλισσα. Εσάς σας έχουν φάει και είδατε τώρα. Ωραία, όλοι μένουν εδώ, δεν φεύγουν. Συνήθισα εγώ τις ουσίες. Σου είπα μια μέρα, την μέρα με τον Μάκη φόρτωσα, με τον Άκη που φόρτωσα να μιλήσει. Α, τι. Μία μες στο μάτι μετά. Α, ναι. Δεν είχα μάσκα. Βρίσκα λίγο και την άλλη μέρα είμαι ξεπρισμένη. Α, ναι. Α, ναι, το είπες, το είπε η Στέλλα. Ότι σας τύπησε στο μάτι. Ας το να φεύγουμε. Εκδώσουμε από ένα. Όχι ρε, άστο. Καλά είναι. Ξεκίνησα να τρώνε τη... Μπορεί.
Πήγαν από κάτω, αυτό είναι το πρόβλημα. Όταν σου σηκώσεις εγώ την κυψέλη θα πάρεις αυτό μόνο εσύ. Ναι, αυτό Για εγώ να το το κάνω. δώσεις την αξία. Πάρω εγώ. Εσύ ακόμα δεν το σκεφτείς. Μην το κοπανάς. Δεν το κουμπάνα, έπεσε κλάρο. Να έρθω εγώ. Έλα, πάρτε. Μαλακά. Πάρτε και σαν κούλα. Φύγε που φτιάχνει. Δεν περάσει. Θα φύγει, θα πέσει. Εγώ παίρνω ένα παιδιά μου. Παίρνω κάποια στήρα που γίνεται. Θα μπει μέσα, θα μαζιστεί. Άστο. Από είναι περιτριγυρισμένη.